Νούμερο 1. Σταμάτα να κάνεις αμέτρητους κοιλιακούς. Όχι. Οι κοιλιακοί δεν θα σε βοηθήσουν να κάψεις το λίπος στην κοιλιά σου. Αντίθετα, με το να κάνεις κοιλιακούς και ασκήσεις κοιλιακών, απλά τους γυμνάζεις. Νούμερο 2. Σταμάτα να κάνεις όλη μέρα κάρντιο. Το κάρντιο, ναι, μπορεί να σε βοηθήσει να κάψεις θερμίδες, αλλά άκουσέ με πολύ προσεκτικά. Το κάρντιο δεν είναι κακό, αλλά το να βασανίζεσαι μόνο σε αυτό για να χάσεις λίπος είναι ένα τεράστιο λάθος. Γιατί ναι, με το κάρντιο και οι θερμίδες, αλλά δεν χτίζει μυϊκό ιστό, που είναι πάρα πολύ σημαντικός για να κάψεις λίπος. Δεν σφίγγει το σώμα σου επίσης. Και αν το παρακάνεις, αρχίζεις να χάνεις μυς ταυτόχρονα μαζί με λίπος. Και το πρόβλημα που δεν σου λένε είναι ότι όταν κάνεις υπερβολικό κάρντιο, το σώμα σου προσαρμόζεται και αρχίζει να κρατάει ενέργεια. Δηλαδή, καίς λιγότερες θερμίδες, ενώ προσπαθείς περισσότερο. Και το χειρότερο, το αποτέλεσμα στο σώμα σου είναι πιο flat, πιο άδειο και πολλές φορές πιο πλαδαρό. Μυστικό νούμερο 3 και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να βρίσκεσαι σε θερμιδικό έλλειμμα. Δηλαδή, να τρως λιγότερες θερμίδες από αυτές που καίς. Τώρα το πρόβλημα που έχουν χιλιάδες γυναίκες και δεν μπορείτε να φάτε λιγότερες θερμίδες από αυτές που καίτε, είναι ότι επιλέγετε τροφές οι οποίες δεν σας χορταίνουν. Υπάρχει όμως τρόπος να χορτάσεις και να μην έχεις τη συνεχή ανάγκη το να τσιμπολογάς. Και αυτό είναι να πετυχαίνεις να τρως τροφές οι οποίες είναι πλούσιες σε πρωτεΐνη. Όπως είναι το φιλέ, το κοτόπουλο, το cottage, τα αυγά. Επίσης υπάρχουν και αρκετές σαλάτες όπου είναι τροφές που νιώθεις συνεχώς χορτάτη. Αυτά είναι τα 3 μυστικά για να ξεφορτωθείς ως γυναίκα το λίπος της κοιλιάς μόνιμα. Να τεντώσει το σώμα σου και να μην χάνεις άλλο χρόνο. Αν κουράστηκες να χάνεις χρόνο στα γυμναστήρια, στα μαδικά προγράμματα, στα personal και σε ό,τι άλλο έκανες όλα αυτά τα χρόνια, αν δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις και θέλεις ένα οργανωμένο σύστημα για να αποκτήσεις το απόλυτο θηλυκό σώμα και να εξαλείψεις μια για πάντα το λίπος στην κοιλιά σου, στείλε μου μήνυμα τη λέξη λίπος στο Instagram και από εκεί και πέρα αναλαμβάνω εγώ.